Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, σήμερα πρώτα θέλω να απαντήσω στο φίλο το Σοκράτη. Το πολύ καλό φιλαράκι, χρόνια φιλαράκι ο Σοκράτης, χρόνια. Πολύ καλό συλλέκτης, παρεπιπτόντως, άσχετο. Άκου Σοκράτη, γιατί μου είπε ο Σοκράτης, ρε φιλαράκο, μου λέει εντάξει καλά τα λες, αλλά εγώ ο παππούς μου φοβάται για τη σύνταξή του, εγώ φοβάμαι για τη δουλειά μου. Σοκράτη μου δίκιο έχεις, αλλά με μαθηματική ακρίβεια, με αυτή την κατάσταση και έτσι όπως πηγαίνει συνέχεια, θα τη χάσει και τη δουλειά σου ή στην καλύτερη θα παίρνεις τα μισά λεφτά από ό,τι παίρνεις τώρα και ο παππούς σου θα παίρνει 2,5-3 εκατοστάρικα σύνταξη, τα οποία δεν φτάνουν, δεν το συζητώ, εντάξει είναι άλλο θέμα αυτό, θα το πούμε σε άλλο βίντεο. Άρα τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να σπάσεις αυτό το σύστημα, το απόστεμα το οποίο σε τρώει. Αυτές οι κυβερνήσεις και ειδικότερα ο τελευταίος ο πιτσιρίκος που πούλησε ελπίδα στον κόσμο είναι απόστεμα. Πρέπει να το σπάσουμε. Το απόστεμα τρώει τη σάρκα. Εντάξει, το να μείνουμε με αυτά τα δεδομένα και να λέμε εντάξει είναι, θα τη βγάλουμε, θα τα καταφέρουμε, σιγά σιγά υπομονή μωρέ, δεν πειράζει τώρα εκεί να μην χάσω τώρα τη δουλειά. Σωστά το σκέφτεσαι. Τι θα βρεις, τι θα γίνει. Αλλά αυτό είναι απόστεμα. Μεγαλώνει, αρρωσταίνει το σώμα και σπάει. Και μετά θέλεις νοσοκομείο, χειρουργείο και καθαρισμό. Εντάξει, αυτή είναι η γνώμη μου. Τώρα καταλαβαίνεις τι λέω. Τώρα σου παγείς δίκιο. Ο καθένας σκέφτεται την τσέπη του, τη ζωή του, την οικογένειά του, τα παιδιά του, τον πατέρα του, τη γυναίκα του, τη μάνα του, τον παππού του, τη γιαγιά του. Σωστά. Δεν είναι όμως έτσι. Κάποια στιγμή, επειδή είσαι και νέο παλικάρι, πρέπει να πεις ξέρεις κάτι, τέρμα. Θα θυσιαστώ εγώ, π.χ. να ζήσουν τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου καλύτερα. Έτσι έπρεπε να λέγαμε και εμείς σαν νέοι, λάθος και δικό μου, που δεν το είπα, γιατί αν το έλεγα εγώ και το λέγαμε και όλοι, δεν θα υπήρχαν αυτά τώρα. Αλλά επειδή και εμείς τα ρίξαμε στο κόκορα και λέγαμε εντάξει μωρέ που βολευτήκαμε τώρα, δεν βαριέσαι τώρα, άστο, γάμισε το, καλά είμαστε. Αύριο ποιος έχει ο Θεός. Αυτό έγινε και αυτό τραβάμε τώρα. Αυτό. Γιατί και εγώ η γενιά μου βρήκε από άλλους νταλαβέρια, εσείς οι πιο νέοι βρήκατε από εμάς νταλαβέρια, δεν φταίμε εμείς, ούτε η γενιά μου φταίει, μην τα ρίχνουμε εκεί. Απλά δεν κάναμε τίποτα. Ούτως ώστε τουλάχιστον να προσπαθήσουμε να σπάσουμε αυτό το σύστημα, το απόστεμα, να μην τρώει τη σάρκα. Γιατί τώρα έφτασε το απόστεμα και έγινε μπαλόνι με βρωμιά μέσα, το οποίο θα σπάσει και θα αναγκαστούμε να πάμε νοσοκομείο, να θέλουμε καθαρισμό, χειρουργείο και τα γνωστά. Τώρα άκουγα πάλι σήμερα κάτι άλλους φίλους που μου στέλναν μηνύματα, τους ευχαριστώ πολύ για τα καλά λόγια, αλλά δεν τα κάνω αυτά για να ακούω ευχές και καλά λόγια και μπράβο. Και εγώ το κάνω αυτό μόνο και μόνο επειδή δόξα τω Θεώ πρόλαβα και ξέφυγα λίγο από το κολοσύστημα, αυτή τη μαλακία, αυτό την προβατήλα, και ηρέμησε το μυαλό μου και λέω τώρα και τα βλέπω διαφορετικά και λέω τώρα αν μπορέσω να παροτρύνω και δυο-τρεις ανθρώπους να αποφύγουν αυτό το πράγμα. Αν πεις τι να ψηφίσουμε. Δεν ψηφίσεις τίποτα. Δεν συμμετέχεις. Δεν αξίζει. Αν δεν συμμετέχει κανένας, σας το λέω να το ξέρετε, θα φύγουν. Θα τους ψηφίσουν μόνο οι δικοί τους, οι γύρω-γύρω, οι βολεμένοι. Αυτοί. 50, 100, 150.000, 200. Δεν είναι παραπάνω. Θα φύγουν και θα δουν ο ένας παρασύρει τον άλλον. Και θα δουν ότι δεν γίνεται, δεν συνεχίζεται, θα βρουν κάτι άλλο. Είπα και χτες στο χτεσινό βίντεο. Οι Αμερικάνοι βρήκαν έναν άλλον Παπανδρέου και τον φέρανε. Να πλασάρει αριστερές μαλακίες στον Έλληνα χασό ψηφοφόρο. Γιατί δεν σκέφτεται όλοι. Ο Έλληνας λέει, εντάξει θα ψηφίσουμε τώρα, το μυαλό του ξέρεις τι είναι. Μήπως και, άκου τώρα το μυαλό του ένα που έφτασε, μήπως και. Δεν έβλεπα κάτι άλλο σήμερα, γιατί και εγώ ενημερώνομαι μέσω ίντερνετ και διαβάζω και ψάχνω και αυτά. Μήπως και, άκου τώρα το μυαλό του ένα που έφτασε, μήπως και. Δεν έβλεπα κάτι άλλα σήμερα, γιατί και εγώ ενημερώνομαι μέσω ίντερνετ και διαβάζω και ψάχνω και αυτά. Μήπως και, άκου τώρα το μυαλό του ένα που έφτασε, μήπως και. Δεν έβλεπα κάτι άλλο σήμερα, γιατί και εγώ ενημερώνομαι μέσω ίντερνετ και διαβάζω και ψάχνω και αυτά.
Έβλεπα τον Τσακαλώτο σε ραντεβού με τον Στουρνάρα. Τότε που είχαν κάνει αλλίωση του χρέους λιγάκι. Τσακαλώτος, ο συγκεκριμένος. Ντροπή. Ντροπή. Και όταν λέω πούλησε ελπίδα στον κόσμο, ο Τσίπρας, αυτό δεν πρέπει να το ψηφίσετε. Μην το ψηφίσετε. Πούλησε ελπίδα. Κρέμασε μια ολόκληρη Ελλάδα. Την κρέμασε, την πούλησε. Και δεν έχει το στένος να πει ξέρετε κάτι, φεύγω. Γιατί στην προκειμένη περίπτωση φεύγεις, παραιτήσαι. Δεν μπορώ κύριε λες, δεν μπορώ. Ενώ σου βάζουν το μαχαίρι στο λαιμό όπως λες εσύ, δεν τα πιστεύω εγώ αυτά τα μιλημένα, σας το λέω, ήταν μιλημένα. Σου βάζουν, φεύγεις. Δεν πουλάς την πατρίδα σου, δεν λες για 13ους μισθούς, δεν λες δεν θα κουμπίσω μισθούς συντάξεις και τις ξεκούρεψες. Και τι, ακόμα δεν έχει τίποτα. Σας λέω, μετά που θα εφαρμοστούν τα μέτρα, θα βγάλετε σπυράκια, θα τρελαθείτε. Σας το λέω τώρα, δεν έχουν ακόμα εφαρμοστεί τίποτα. Τώρα τίποτα, δεν είναι τίποτα τώρα. Δεν έχουν γλύκα για τις εκλογές. Εγώ σας το λέω με πολύ αγάπη. Φύγετε, ψηφίστε ό,τι άλλο θέλετε. Εγώ στη θέση σας δεν θα ψήφισα κανέναν. Όλοι σας. Δεν θα ψήφισα κανέναν. Δεν αξίζει κανένας τους. Τώρα έχουν βγάλει το λαφαζάνι. Τουλάχιστον να ψηφίσει κάποιον που δεν το ξέρεις. Πήγαινε εκεί τώρα. Ψηφίσει κάποιον που το ξέρεις, που σε πρόδωσε, που σε κορόιδεψε, που σε ατίμασε. Μας ατίμασε σε όλη την Ευρώπη. Αυτός ο άνθρωπος που βλέπετε, ο Τσίπρας, ο Πιτσιρίκος, μιλημένος. Έχω τίποτα με τον Τσίπρα εγώ? Και εγώ τον πίστεψα εν μέρη. Αλλά ξέρετε τι γίνεται? Εγώ δεν είμαι 70 χρονών. Εγώ λυπόμουν τα γεροντάκια που κάθονται από τα ATM να πάρουν 60 ευρώ και 50 ευρώ. Κατά τα άλλα φώναζε ο Τσακαλώτος, φέρετε τα λεφτά πίσω για να έρθει η οικονομία. Και να πας τα λεφτά σου πίσω τώρα, να παίρνεις 60-60 μετά. Να πας 10.000 πίσω που έχεις κρυμμένα και με υδρότα μαζεμένα για να παίρνεις 60-60 μετά. Ρε τι ξύπνινα, ωραία είναι αυτοί, μ' αρέσουν αυτοί, είναι πάρα πολύ ωραίοι. Δεν είναι ο άνθρωπος, είναι επικίνδυνος. Σας το λέω. Θα φέρει και χειρότερα. Το να κάθεται τώρα και να λέμε τώρα ότι το πρώτο μνημόνιο ήταν 25 δις, το δεύτερο μνημόνιο ήταν 15 δις και το τρίτο μνημόνιο είναι 2,9, 2,9, 10 είναι. Και παίζουν με τα λόγια. Κλέβουν τα λόγια. Για να μην ακούς εσύ, ακούς 25, 10, 3, 3 το χρόνο είναι. Είναι 3 χρόνια το πρόγραμμα, 3 στις 9. Έτσι είναι. Αλλά κλέβουνε για να σε παραπλανήσουν πάλι. Να σε παραπλανήσουν. Φεύγετε μακριά, δεν αξίζει. Εγώ σας λέω, πέστε μου τι νομίζετε ότι έκανε σωστά. Πέστε μου, σας προκαλώ, τι νομίζετε ότι έκανε σωστά. Εγώ θα σας πω αμέσως αυτό που νομίζετε εσείς ότι είναι σωστό, ότι είναι πουστιά. Τι κρύβεται από πίσω. Σας είπα μάνι για το Βαρουφάκη. Αυτός τον έδιωξε. Αυτός του έριξε τη λάσπη. Γιατί όταν του λέει η καγκελαρία και ο κάθε ένας λαμόγιος Ευρωπαίος, όταν του λέει διώξε μου το Βαρουφάκη, δεν επιτρέπεται να ακούσει. Όχι, δεν το διώχνω το Βαρουφάκη. Εμείς γιατί δεν είπαμε διώξω Σόιμπλε? Θα τον διώξει το Σόιμπλε η Μέρκελ? Όχι βέβαια. Αυτό γιατί τον έδιωξε? Καταλάβατε? Μπορούσε να τον κρατήσει το Βαρουφάκη. Δεν τον συμφέρει, ήταν επί το μιλημένο να τον διώξει. Να φέρει το Τσακαλώτο να κάνει το κόλπο. Τα έχουμε πει αυτά. Σας λέω, βρέστε μου κάτι που νομίζετε ότι έκανε σωστό στους 7 μήνες και εγώ θα σας βρω την πουστιά ή την κρύβεται από πίσω. Με αποδείξεις, όχι νομίζω εγώ, δεν τα βγάζω από το στομάχι μου. Αυτά είναι που και γεγονότα. Υπάρχουν βίντεο, υπάρχουν ομιλίες, υπάρχουν και παραδοχές. Ότι ναι, έτσι έγινε. Καλό υπόλοιπο.